Έλα εδώ. Άμα δεν έρθεις εδώ θα σε σπασώ. Έλα τώρα γρήγορα εδώ. Σου έχω να σου πω κάτι κι άμα δεν έρθεις θα σου σπάσω το κεφάλι. Από τότε που φύγα στο σχόλιο δεν ήξερα τι να κάνω ρέμπρο. Αλλά κατάλαβα τελικά τι ήθελα να έχω ένα κανάλι. Και τώρα έχω 3 κανάλια και ανεβάζω βίντεο και στα 3. Και δεν έχω μόνο κανάλι στο YouTube, παίζω και ποδόσφαιρο και έχω κανάλι και κανάλι τέτοιο για ποδόσφαιρο έχω. Τα πάντα έχω εκτός από το. Σε παρακαλώ Θεέ μου, κάνε το όνειρό μου πραγματικότητα, σε παρακαλώ. Ήθελα κάποτε κι εγώ να φτάσω 100.000 subscribers, αλλά δεν έχω φτάσει ακόμα πότε. Και είμαι ακόμα 16 εγγραφημένους. Σε παρακαλώ να τα περάσω. Παιδιά, άμα περάσετε μέχρι αυτή τη στιγμή του βίντεο, το τραγούδι βασικά, να βγείτε γιατί έκανα λίγο μεγαλύτερο το βίντεο, γι' αυτό βγείτε παιδιά. Το βίντεο ήταν 1 λεπτό και 14 δευτερόλεπτα, γι' αυτό βγείτε. Right.